σήμερα η θεματική μας, να την ξεκινήσω εγώ. Αφού έχεις αναλάβει ρόλο παρουσιαστή. Μα τώρα, δηλαδή τι ερωτήσεις Πήραμε τη μόνη. Σήμερα η θεματική μας θα είναι ταινίες literally me. Πρωταγωνιστές οι οποίοι είναι δερμένοι από την κοινωνία, δερμένοι από την ψυχοσύνθεσή τους, άτομα του περιθωρίου. Παρείες τα λέγαμε. Παρείες. Άτομα του περιθωρίου. Είναι μια εκπομπή για παρείες. Τα οποία ξεσπάνε επιτέλους. Ώρα ήταν. Έκανες και λογοπαίγνιο με την ώρα. Ναι, καλό. Έχεις πει και καλύτερα. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη επεισόδιο, πολύ πιο σύντομα από όσο μας περιμένατε. Έχουμε μαζί λοιπόν τον μεγαλύτερο φαν της εκπομπής μας. Τον πρώτο πιστό. Τον πρώτο πιστό, τον αιώνια πιστό Επίκουρο. Ή αλλιώς θες να μας πεις το πραγματικό σου όνομα, ή θα έχουμε αυτό το πέπλο μυστηρίου ακόμα? Πρέπει να το αφήσουμε να πλανάτε, νομίζω. Μετά θα χάσουμε. Συμφωνώ. Νομίζω θα το αφήσουμε. Όλο τον κόσμο που έχει μπει για το conspiracy. Ως Επίκουρος. Εντάξει. Είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι εδώ πέρα σήμερα μαζί σας, ακόμα και στην εξ αποστάσεως. Θέλετε να θέσουμε ένα πλαίσιο γενικά για το τι είναι το literally me, πώς ήρθαμε εμείς σε επαφή ίσως με όλο αυτό το πράγμα, γιατί νομίζω έχει ξεκινήσει κυρίως από το ίντερνετ σαν meme culture. Νομίζω η πρώτη ταινία που κατάλαβα ότι ανήκει σε αυτό το sub-genre, αν μπορούμε να το θέσουμε έτσι, είναι το American Psycho, το οποίο ειδικά από την καραντίνα και έπειτα ξεκίνησε να αποκτά ένα following με κόσμο ο οποίος άρχισε να ταυτίζεται με το χαρακτήρα του Patrick Bateman. Και γενικά νομίζω ότι το concept του literally me στο δικό μου μυαλό είναι κάτι το οποίο υπερβαίνει την ταινία σαν πλαίσιο και αποκτά cult following από κόσμο ο οποίος μπορεί να είναι εντελώς άσχετος με αυτό, αλλά αυτή η νοοτροπία του ότι εγώ αυτή τη στιγμή παίρνω τα ενία της ζωής μου και κάπως μπορώ να χειραγωγήσω τις καταστάσεις και να τις φέρω στα μέτρα μου και να καταφέρω αυτό που έχω εγώ στο μυαλό μου, υπερβαίνει κάπως το movie πλαίσιο σαν θεσμό και πιστεύω ότι ξεκίνησε με το American Psycho για σένα, Ναι. Θεωρείς ότι οι dark, ας πούμε, προεκτάσεις μιας ταινίας και ένας πρωταγωνιστής ο οποίος είναι τραυματισμένος και έχει κάτι που τον προβληματίζει δίνουν literally me connotations σε όλο το έργο? Νομίζω ότι οι χαρακτήρες αυτοί που θεωρούνται literally me είναι κυρίως χαρακτήρες οι οποίοι έχουν κάποιο τραύμα, έχουν κάποια ψυχική ασθένεια, γενικότερα βρίσκονται στο περιθώριο της κοινωνίας με τον έναν με τον άλλο τρόπο και γενικά αρχίζει όλο αυτό το περιβάλλον το οποίο έχει διαμορφωθεί γύρω τους να τους δημιουργεί μια δυσαρέσκεια, είναι αγανακτισμένοι και ψάχνουν τρόπους να το καταπολεμήσουν. Δεν ρωτήσαμε τον Επίκουρο πώς ήρθε σε επαφή βέβαια με το literally me genre, sub-genre, όπως Κοιτάξτε, γενικά νομίζω εμένα οι καταβολές μου είναι αρκετά ταπεινές. Δεν παρακολουθούσα έτσι στην αρχή της ζωής μου κάπως πιο violent ταινίες όπως το Drive ή κάποιες άλλες που θα θεωρούνταν literally me, το American Psycho. Γι' αυτό πιστεύω ότι η αρχή του literally me κινήματος, για εμένα που ήμουν και παιδί του ίντερνετ, ήταν σίγουρα το Matrix. Ο Νίο πάντα ήταν ανέκαθεν μια περσόνα η οποία πήγαινε ενάντια σε ένα σύστημα, το οποίο και μέσα στην ταινία αναλύεται το αν υπάρχει δεν υπάρχει, αν είναι όλα στο μυαλό του, και πολλοί κόσμος, ακόμα δηλαδή και μέχρι το 2026, τον εργαλειοποιεί πάρα πολύ σαν χαρακτήρα για να περάσει τις δικές του ατζέντες, οι οποίες είναι αρκετά τοξικές και δεν θεωρώ πως οι αδερφές Wachowski είχαν ποτέ προβλέψει ότι θα έχει τις εκτάσεις. Κοίτα, για μένα, ας πούμε, επειδή κυρίως το Matrix αφορά το MAGA κίνημα στην Αμερική και το πως Blue Pill, Red Pill, ας πούμε, αντικρούονται σαν απόψεις μέσα στο πολιτικό πλαίσιο της Αμερικής. Νομίζω ότι κοιτώντας τους ίδιους τους δημιουργούς που είναι αδερφές Wachowski στο Matrix, φαίνεται ότι υπάρχουν αρκετά liberal connotations. Οπότε όταν βλέπεις κάτι σαν το Matrix να χρησιμοποιείται και να εργαλειοποιείται από ακριβώς το αντίθετο κοινό το οποίο θέλει να προσεγγίσει, δείχνει μερικές φορές το πως δεν αφουγκράζεται το μήνυμα και δεν μπορεί να κάνει grasp ένα βασικό μέρος του κοινού, το κομμάτι πίσω από την πολιτική, ας πούμε,
μιας θέσης στην ταινία. Το ίδιο συνέβη για μένα και με το Star Wars. Και με το Fight Club, εγώ θα σου έλεγα. Με το Joker. Σε μεγάλο ναι. βαθμό. Και με το Joker. Γενικά νομίζω ότι υπάρχει αυτό το θέμα σε αυτές τις ταινίες. Γιατί με πολλές από αυτές, επειδή είναι αντικείμενα της πολύ pop κουλτούρας, δηλαδή θα τις δουν ένα μεγάλο μέρος του κοινού που δεν θα έχει δει πολύ κινηματογράφο, δεν θα έχει, άμα θες, την κριτική ικανότητα να τις ερμηνεύσει σωστά και με βάση αυτό που θα ήθελε πραγματικά να πει ο δημιουργός τους. Δηλαδή το American Psycho π.χ. Το γεγονός ότι είναι σάτυρα, μαύρη κωμωδία και κοροϊδεύει όλο αυτό το νεοφιλελέ πλαίσιο, ας πούμε. Ναι, και το αρχέτυπο της αρενοπότητας. Κάποιοι δεν το βλέπουν αυτό. Βλέπουν μόνο το ότι πρέπει να έχεις πειθαρχία στη ζωή σου, όπως ο Patrick Bateman. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ... Lux Maxer. Ναι, Lux Maxer, ακριβώς. Οπότε παίρνουν στοιχεία. Πολλές φορές το κοινό αυτό το κάνει υποσυνείδητα επειδή δεν το καταλαβαίνει, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που το υποκινούν αυτό, που παίρνουν μικρά στοιχεία για να μπορέσουν να δημιουργήσουν τη δικιά τους ατζέντα. Δεν είναι μόνο θέμα του κοινού. Ας πούμε, το παράδειγμα με το American Psycho νομίζω ότι έχει αρκετό ενδιαφέρον, γιατί άμα δεις την ταινία σε αντίστοιξη με το βιβλίο, τα βιβλία γενικά έχουν την δυνατότητα, σε αντίθεση με τις ταινίες, να περνάνε το μήνυμά τους πολύ καλύτερα στον αναγνώστη, γιατί αναγκάζεσαι να επενδύσεις πάνω στο περιεχόμενο. Οι ταινίες είναι κάτι το οποίο αντιμετωπίζεται λίγο πιο casual, οπότε έχει αναγκαστικά και μεγαλύτερη απήχηση. Και προσπερνάμε και το γεγονός μέσα σε όλο αυτό ότι το American Psycho είναι και μια ταινία από γυναίκα σκηνοθέτη, έτσι. Δηλαδή, δεν ξέρω κατά πόσο μια γυναίκα σκηνοθέτη θα έκανε μια ταινία για το masculinity χωρίς να ήταν τόσο ηρωνική η ματιά της ή σατυρική. Ναι, συμφωνώ. Εσύ, Επίκουρε, τι λες? Γενικά δεν είμαι πολύ μεγάλος φαν του American Psycho. Πάντα θεωρούσα ότι σαν ταινία έχει μια αρκετά επιφανειακή προσέγγιση και δεν έγινε ιδιαίτερη προσπάθεια να δώσει το μήνυμα που δίνει το βιβλίο. Ήταν αναγκασμένο να το κάνει? Όχι, δεν υπήρχε κάποια υποχρέωση να το κάνει. Αυτό είναι μια καθαρά δική μου άποψη. Από εκεί και πέρα, το πώς το κατανάλωσε στο κοινό εν τέλει πήρε μια τροπή που σίγουρα νομίζω κανείς δεν την περίμενε. Δηλαδή, το ασπάστηκαν άτομα τα οποία μπορεί στο τέλος μέχρι να έκαναν και εγκλήματα τα οποία δεν ξέρουμε στο όνομα αυτής της ταινίας. Μπορεί να αιτιολόγησαν με πολλά πράγματα στην ψυχοσύνθεσή τους βασισμένη σε χαρακτήρα, το οποίο είναι άξιο συζήτησης. Να δούμε ότι τελικά ο δημιουργός φέρει κάποια ευθύνη απέναντι στο έργο και στο κοινό του. Σε μεγάλο βαθμό νομίζω ότι παίζουν ρόλο τα social media πάντως σε αυτό το πράγμα, γιατί υπάρχει η περίπτωση να ξεκινήσει, ξέρω εγώ, ένας δημιουργός να κάνει ένα reel πάνω στο American Psycho με ένα edit και μετά να το πάρουν άλλα 100 κανάλια ή προφίλ και να αναπαράγουν το ίδιο ή κάτι αντίστοιχο και μετά περνάει μαζικά στο κοινό ότι αυτό το πράγμα είναι αυτή η ταινία. Δηλαδή αυτό το έργο αυτό πραγματεύεται, ας πούμε, και παρερμηνεύεται συνέχεια. Σίγουρα νομίζω αυτό παίζουν ρόλο και διάφορες κριτικές που μπορούν να γίνουν τώρα πια, καθώς είναι πολύ εύκολο να κριτικάρεις το τίποτε. Έχεις πολύ άμεση πρόσβαση στο να γράψεις κείμενα πάνω σε αυτό που πιστεύεις, είτε σε εφαρμογές είτε σε διάφορα site. Και νομίζω όλο αυτό έχει το αποτέλεσμα του μία άποψη με την οποία συμφωνούν πολλοί άνθρωποι να γιγαντώνεται πάρα πολύ ραγδαία, χωρίς να καταλάβουμε πώς και τι. Οπότε γενικά τώρα πια που ο καθένας έχει μια φωνή και ενδυνάμει είναι δυνατή, τέτοια φαινόμενα θα γίνονται όλο και πιο συχνά. Αυτό πάντως που είπες σχετικά με το κατά πόσο ο δημιουργός έχει ευθύνη πάνω σε αυτό που παρουσιάζει για τον αντίκτυπο που μπορεί να έχει κοινωνικά το έργο του, μπορούμε να το βάλουμε και σε μια βάση στο δικό μας το χωριό εδώ στην Ελλάδα, που αν δεν κάνω λάθος, όταν είχε βγει το Έτερος Εγώ, που είναι μια ταινία η οποία έχει literal μη στοιχεία, δηλαδή είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αντιμετωπίσει το τραύμα, βρίσκεται εν μέρη με κάποιο τρόπο στο περιθώριο της κοινωνίας και προσπαθεί να καταπολεμήσει και να βγάλει μια αντίδραση. Είδαμε κάποιους να χρησιμοποιούν τους φόνους της ταινίας και να τους μιμούνται, με αποτέλεσμα η ταινία τελικά να αποσυρθεί από τον ίδιο το Τζαφούλια από τα σινεμά, με σκοπό να εξομαλυνθεί όλη η κατάσταση. Δεν θεωρώ στην προκειμένη περίπτωση τουλάχιστον ότι ο δημιουργός φέρει ευθύνη πάνω σε αυτό, δηλαδή δεν κάνει glaze οτιδήποτε παρουσιάζεται με μορφή βίας στην ταινία, σε αντίθεση με κάποιες άλλες περιπτώσεις όπου παρουσιάζεται με, πώς να το πω, με ένα πιο καλλιτεχνικό τρόπο. Με πιο καλλιτεχνικό τρόπο, ναι. Την βλέπεις και ουσιαστικά την κάνει normalize. Νομίζω ότι στην εποχή μετά την 11η Σεπτεμβρίου στην Αμερική ξεκίνησε ένα κύμα απαξίωσης που οδήγησε στο να ηρωοποιήσει μεγάλη μερίδα του κόσμου τους αντιήρωες. Και το βλέπουμε αυτό
αυτό σε όλες τις προεκτάσεις του πράγματος. Δηλαδή από τα κόμιξ, από τις ταινίες, ακόμα και στη μουσική, προσωπικότητες οι οποίες ήταν πιο περιθωριακές, θα λέγαμε, φάνηκε να αποκτούν κάποιο traction. Punisher, Kurt Cobain Ναι. κλπ. Αν και συνέβαινε και λίγο πιο πριν, νομίζω γενικά στα 90s υπήρχε όλο αυτό και με τα κόμικ που εκείνη την εποχή οι κακοί άρχισαν να γίνονται λίγο πιο μούσκουλα. Okay. Και 80s, 90s δεν είναι που αρχίζουν και βγαίνουν τύποι σαν τον Venom που είναι raw power, σαν τον Bane. Οπότε αρχίζει γενικά και γίνεται μία στροφή προς τα εκεί, το οποίο είναι και κληροδότημα και των ταινιών δράσης των 80s που ουσιαστικά έχουν ανδρώσει όλη αυτή την γενιά ανθρώπων στην Αμερική και εδώ. Νομίζω ότι απλά, ξέρεις, σε αυτό το σημείο ήταν μόνο edgy σαν πλαίσιο και δεν γινόταν κομμάτι του χαρακτήρα κανενός, τουλάχιστον έτσι πιστεύω. Κοίτα, αν θέλουμε να το πάμε και λίγο χρονολογικά για να θέσουμε ένα πλαίσιο. Ας πούμε ότι ξεκινάμε με το Last Samurai, με τον Alain Delon που είναι και αυτός ίσως ένα αρχέτυπο literally me χαρακτήρα, αλλά στην προκειμένη περίπτωση είναι πιο stoικός θεωρώ από τον Travis Bickle του Taxi Driver. Οπότε ίσως ο Travis Bickle και ο De Niro ανταποκρίνονται περισσότερο σε αυτό που λέμε literally me. Π.χ. εκεί κάνει γυμναστική, χρησιμοποιεί τα όπλα και είναι σαν να παίρνει τα πρότυπα της pop κουλτούρας που έχει στο μυαλό του και να δημιουργεί μια καρικατούρα την οποία την χρησιμοποιεί σαν περσόνα για να μπορέσει να πολεμήσει το σύστημα. Αλλά το σύστημα τροφοδοτεί όλη του αυτή την ανάγκη, αλλά και τα πρότυπα πάνω στα οποία πλάθει αυτή την περσόνα. Οπότε είναι πάρα πολύ οξύμορο να το σκεφτούμε. Νομίζω ο De Niro μας έχει δώσει κι άλλο ένα πολύ καλό παράδειγμα. Πάλι με το Σκορτσέζε, στο Cape Fear, που ξεκάθαρα κάνει έναν παρανοϊκό, ultra παραβατικό, ultra edgy τύπο, που νομίζω εντάξει φτάνει στα όρια του άλλου άκρου. Βασικά όχι του άλλου άκρου, του ίδιου άκρου, αλλά πολύ πιο μακριά και κάπως μας δείχνει ότι μπορεί να πάει και παραπέρα αυτός ο τύπος, αυτός ο χαρακτήρας. Οπότε κάπως μετριάζεται στο Taxi Driver όλη αυτή η προσωπικότητα, με αποτέλεσμα στο Cape Fear να ξεφεύγει τελείως. Πάνω σε αυτό, επειδή ειδικά στο Cape Fear φαίνεται ένα ultra masculine, ας πούμε, πρότυπο του De Niro. Νομίζω ότι πολλές από τις ταινίες που αφορούν literally me, επειδή βρίσκουν κοινό κατά κύριο λόγο στους άντρες, προσπαθούν να περάσουν μια ιδέα το ότι ο άντρας πρέπει να είναι αυτό και η μάτσο, ας πούμε, λογική στον άντρα είναι να διεκδικεί τα πάντα με οποιοδήποτε κόστος. Το ίδιο συμβαίνει, ας πούμε, και στο λίγο της Wall Street, πάλι του Scorsese. Που είναι, ρε παιδί μου, ότι έχω ένα προσωπικό στόχο και μετά ό,τι αφήνω πίσω μου είναι καμένη γη. Υπό το πρίσμα του hustling βέβαια στον λίγο της Wall Street, Ναι. αλλά δεν απέχει πάρα πολύ. Πολύ σωστά τοποθετήθηκε ο Fincher πάνω σε αυτό με το Fight Club, το οποίο και πάλι οδήγησε σε μια ολόκληρη γενιά αντρών να την παρερμηνεύει σαν ταινία. Εγώ πάντως θεωρώ για το Cape Fear ότι δεν μπορεί να ενταχθεί σε αυτήν την συνομοταξία ταινιών για το λόγο του ότι δεν νομίζω ότι κανένας θα ταυτιστεί με το χαρακτήρα του De Niro και θεωρώ ότι αυτοί οι χαρακτήρες έχουν σαν κυρίως συστατικό ότι όλοι μας κάπως συνδεόμαστε είτε ειρωνικά με αυτούς τους χαρακτήρες ή χρησιμοποιούμε κι εμείς ένα πέπλο ηρωνίας για να μπορέσουμε λίγο να καμουφλάρουμε την ανάγκη μας να ταυτιστούμε με ένα χαρακτηριστικό τους. Στο Cape of Fear παρουσιάζεται σαν τελείως μαλάκας ο De Niro. Η ηρωνία είναι επίκτητη γεύση και ο περισσότερος κόσμος νομίζω ότι δεν την πιάνει. Κοίτα, δεν θα έχουμε όλοι μια τοξική πλευρά της προσωπικότητάς μας την οποία θα θέλουμε πάντα να κρύψουμε. Νομίζω ότι αυτό το κομμάτι είναι που πιάνουν αυτές οι ταινίες. Περισσότερες από αυτές το κάνουν λίγο πιο έντεχνα. Στο Cape Fear είναι τόσο στα μούτρα σου. Ο De Niro στο Cape Fear είναι εντελώς κακός. Δεν έχει κάτι λυτρωτικό, ας πούμε. Αυτό ακριβώς. Δεν ξέρω, πάντως πάντα λέμε ότι σε όσες ταινίες έχουμε πει πάνω κάτω, τρόπος να ξεσπάσει ο ήρωας, ο πρωταγωνιστής της ταινίας είναι ένας βίος τρόπος. Θεωρείτε ότι κάποια ταινία literally me μπορεί να έχει ένα ξέσπασμα κάποιο ερωτικό, κάπως αλλιώς? Εγώ είδα μία πρόσφατα που θεωρώ ότι δίνει ένα interesting turn. Τώρα βέβαια αυτό είναι spoil. Είδα το Buffalo 66. Η ταινία νομίζω είναι 90s του Vincent Gallo. Ο πρωταγωνιστής είναι ο ίδιος ο σκηνοθέτης. Βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος πάλι έχει κάνει φυλακή, βγαίνει, νομίζω είναι παρθένος στα 30 κάτι του, ξέρω εγώ. Είναι το πρότυπο του Incel λίγο. Στο τέλος της ταινίας, ενώ έχει στο μυαλό του ότι το κακό, αυτό που έπεσε πάνω του θεωρητικά, προέρχεται από έναν τύπο που έχει ένα strip club, κάνει visualize ότι τον σκοτώνει και αντιλαμβάνεται ότι δεν θα επέλθει καμία λύτρωση μέσα από όλο αυτό και επιλέγει την αγάπη που του δίνει στην πρωταγωνίστριά του, η οποία είναι η Wednesday
είναι από ένα παλιό Adam's Family. Η Κριστίνα Ρίτσι. Κριστίνα Ρίτσι, ναι. Εκεί είναι ξανθιά. Και είναι ένα πολύ interesting turn του ότι επιλέγει την αγάπη, παρότι τον βλέπουμε σε όλη την ταινία κάπως να δυσκολεύεται να επικοινωνήσει, να είναι πάρα πολύ social awkward και απέναντι στην επαφή και απέναντι στις γυναίκες. Σαν παρένθεση μόνο, θέλω να πω ότι επειδή ανέφερες και τον όρο incel, η incel κουλτούρα νομίζω ήρθε στο προσκήνιο των mainstream media τελευταία με το Adolescence του Netflix και δείχνει σε μεγάλο βαθμό το πώς γαλουχούνται τα παιδιά στην manosphere incel κουλτούρα από πολύ νωρίς. Οπότε, ξέρεις, όλοι αυτοί που εργαλειοποιούν και την literal μη αισθητική και γενικά όλο αυτό το ο άντρας πρέπει να είναι έτσι και πρέπει να κατακτά και πρέπει να μην υπολογίζει τίποτα, σε μεγάλο βαθμό ίσως πατάνε σε μια πηγαία ανασφάλεια, ας πούμε, που έχουν οι άντρες, το οποίο είναι κατάλοιπο της πατριαρχίας και του πώς πρέπει σώνει και ντε να αποδείξεις κάτι στον έξω κόσμο για τον εαυτό σου. Δηλαδή, η αξία σου σαν άντρας αμφισβητείται συνέχεια και πρέπει να κάνεις όλο και πιο ακραία feats για να αποδείξεις την αρενοπότητά σου. Που νομίζω βασίζεται πάρα πολύ και σε ψέματα. Δηλαδή, από όλους τους influencer που σίγουρα κάποιος μπορεί να έχει πετύχει στα late night scrolling του στο Instagram, ζήτημα αν από αυτά που λένε το 1% είναι κάτι το οποίο το κάνουν πραγματικά. Δηλαδή, το να δείχνεσαι, τώρα πια ειδικά στα social media, έχει γίνει τόσο μεγάλο κομμάτι της κουλτούρας των σύγχρονων ανδρών που δεν μπορείς να το αποφύγεις με τίποτα. Δηλαδή, είναι τελείως in your face. Είτε θα είναι υπό τη μορφή κάποιων τυπάδων που να σου λένε τι να κάνεις για να είσαι ο σωστός άντρας ή πώς να είσαι ο καλύτερος πέφτουλας ή whatever, το οποίο είναι ένα από τα πιο ενοχλητικά cultures, νομίζω, για εμένα της τελευταίας δεκαετίας. Έχει αρχίσει πραγματικά να κουράζει. Δυστυχώς δεν βλέπω κάποιον αρχίσει να γίνεται σταματημό. Επικίνδυνο, όχι μόνο κουράζει. Ναι, και επειδή είπαμε και για το adolescence, το δένει πάρα πολύ ωραία το θέμα αυτής της τοξικής αρενοπότητας με το συνολικό crime profile που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Αγγλία, με τα μαχαίρια να κυκλοφορούν ανεξέλεγκτα, με προσπάθειες να γίνονται συνεχώς να μειώσουν τις επιθέσεις με όπλα και δίνει ένα πολύ καλό συνολικό αποτέλεσμα. Και πόσο μάλλον τον το κάνει, θεωρώ, και με έναν κάπως delicate τρόπο, γιατί μιλάει για ένα παιδί, δεν μιλάει για κάποιον ενήλικα που είναι 100% υπεύθυνος για τις πράξεις του και το δίνει πάρα πολύ ωραία και με τον χαρακτήρα του πατέρα. Και θέλεις καθ' όλη τη διάρκεια της σειράς να μην ισχύει αυτό που πιθανότατα ισχύει. Οπότε λειτουργεί πάρα πολύ όμορφα και δραματουργικά όλο αυτό. Εγώ θεωρώ πάντως ότι όλη αυτή η αντίδραση και η αγανάκτηση είναι και σε μεγάλο βαθμό λόγω της απομόνωσης που υφίστανται οι γενιές μετά το boom του ίντερνετ. Γιατί όλες οι γενιές που μεγάλωσαν με ίντερνετ forums, Reddit, 4chan, είδαν τα νης ενδιαφέροντά τους κάπως να ικανοποιούνται μέσα από το ίντερνετ. Βρήκανε πλατφόρμες έτσι ώστε να μπορούν να τα εκφράσουν, να τα συζητήσουν. Και αυτό τους όθησε σε αυτόν τον soulless, εντός εισαγωγικών, τρόπο επικοινωνίας που μετά από κάποιο σημείο υποκαθιστά όλη την πραγματική διαπροσωπική επαφή και μας οδηγεί στο να μην δοκιμάζουμε καινούργια πράγματα, να μην είμαστε τολμηροί. Οπότε πηγαίνει όλο αυτό σιγά σιγά στο να καθόμαστε στο comfort zone μας όταν μπορούμε να φάμε, να πιούμε, να παραγγείλουμε, ας πούμε, από ιντερνετικές πλατφόρμες delivery μέσα από το κινητό μας, μέσα από το δωμάτιό μας, να δούμε ταινίες μέσα από εκεί, να φλερτάρουμε μέσα από εκεί. Σε οδηγεί στο να σε απομονώνει με αποτέλεσμα η κανονική σου ζωή να είναι αυτή η περσόνα που δημιουργείς με βάση τα ενδιαφέροντά σου είτε στο Instagram, είτε στο Facebook, είτε σε dating apps τύπου Tinder και την περιφέρεις σαν ιντερνετικό θίασο, τέλος πάντων, πιανεύοντας για λίγη αναγνώριση. Όλο αυτό ουσιαστικά δεν σε αφήνει να εκφράσεις τα συναισθήματά σου και σε οδηγεί σε συσσωρευμένο θυμό απέναντι σε αυτά που θεωρείς ότι πηγαίνουν λάθος. Νομίζω ότι υπάρχει μία συνταγή που λέει ότι ο χαρακτήρας σε μία literal μη ταινία ή γενικότερα έργο είναι κάποιος ο οποίος συμβολίζει το φροηδικό εκείνο, τις ορμές, ας πούμε, και όλα τα έμφυτα ένστικτα που έχεις, τα οποία δεν μπορείς να κυριαρχήσεις, και σου δείχνει έναν άνθρωπο με τον οποίο μπορείς να ταυτιστείς και τον βλέπεις να υπερβαίνει αυτό το πράγμα και να κυριαρχεί πάνω. Σαν παράδειγμα, ας πούμε, που δεν είναι τόσο γνωστή ταινία, αλλά μπορεί να την έχετε δει, είναι το Wanted, που είναι ταινία δράσης. Είναι ένας τύπος που τον υποδίεται ο James McAvoy και δουλεύει σε ένα γραφείο και είναι σε μια δουλειά η οποία του φέρονται όλοι σκατά, δεν τον συμπαθεί κανένας, τον μειώνουν συνέχεια και βλέπει στην πορεία της ταινίας ότι είναι προορισμένος για κάτι πολύ μεγάλο και ότι έχει από πίσω κάποιο background το οποίο ανήκει σε ένα cult, ας πούμε.
δολοφόνων, ναι, που έχουν ξεχωριστές δυνάμεις, ας πούμε, τις οποίες μπορούν να χρησιμοποιήσουν. Αυτό είναι που ντοτζάρουν τα bullets με την Ατζελίνα Τζολί. Ναι. Δεν τον ντοτζάρουν ακριβώς. Τους αλλάζουν την πορεία. Τα κάνουν κέρβ. Τους αλλάζουν την πορεία. Είναι ακόμα χειρότερο. Αυτό πατάει σε μια ταινία που είναι πολύ πιο ρεαλιστικά δοσμένη, που είναι το Office Space. Ναι. Που πάλι αφορά την αγανάκτηση μέσα σε ένα χώρο γραφείου, αλλά αυτό δίνει κάποια λίγο πιο επαναστατικά, ας πούμε, στοιχεία. Προεκτάσεις. Νομίζω ότι σε μεγάλο βαθμό αυτές τις ταινίες αφορούν τον μέσο μικροαστό, ο οποίος έχει καταπιέσει πάρα πολλές επιθυμίες του και βλέπει την ζωή να γλιστρά κυριολεκτικά μέσα από τα χέρια του μέρα με τη μέρα και ψάχνει ένα αποκούμπι έτσι ώστε να πει ότι υπάρχει ελπίδα και για μένα. Αυτό που περιγράφεις είναι και ο πρωταγωνιστής από το Fight Club, λίγο πολύ, ναι. Όπου όλες του οι ανάγκες και οι επιθυμίες δημιουργούνται μέσα από το καταναλωτικό καπιταλιστικό πρότυπο κοινωνίας στο οποίο ζει. Και νομίζω ότι είναι ωραίο double bill, έτσι όπως μου το λες. Είδα πρόσφατα πάνω σε αυτό ένα βίντεο essay, το οποίο ανέφερε το πώς ο υπερκαταναλωτισμός, ας πούμε, και γενικά ο καπιταλισμός σαν πλαίσιο, οδηγεί τους άντρες πλέον να είναι κυνηγοί ανάλογα με τα αγαθά τα οποία αποκτούν. Γιατί δεν υπάρχει βιολογική ανάγκη για κυνήγι πλέον, έχουμε εξασφαλίσει, ας πούμε, τεχνολογικά την τροφή μας. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο αποκτάς, ας πούμε, achievements και καταξιώνεσαι σε όποιο ladder υπάρχει, τέλος πάντων, αφορά το τι υλικά μπορείς να αποκτήσεις. Αυτό το έχει πει νομίζω και ο Fincher, σχολιάζοντας γενικότερα τον τρόπο που προσέγγισε το Fight Club, ότι λέει έχουμε σχεδιαστεί να είμαστε κυνηγοί σε μια κοινωνία υπερκατανάλωσης που δεν μπορούμε πλέον ούτε να σκοτώσουμε ούτε να πολεμήσουμε για κάτι ανώτερο, δηλαδή ούτε υπάρχει χώρος για εξερεύνηση ούτε και χρόνος για εξερεύνηση πολλές φορές, οπότε κάπως νιώθουν οι άντρες να ευνοχίζονται από την κοινωνία με τον τρόπο που τους συμπεριφέρεται, με τον τρόπο που κάνουν fit μέσα σε αυτή. Οπότε αυτό είναι πολλές φορές που οδηγεί στην αντίδραση. Το πρόβλημα με τις ταινίες και την αντίδραση που φέρνουν είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις, παιδί μου, ένα μήνυμα σαν να είναι PSA, σαν να είναι προπαγάνδα. Οπότε για να δοθεί κάτι έντεχνα πρέπει να έχει πάντα το περιθώριο της παρερμηνίας. Οπότε ταινίες σαν το Fight Club, οι οποίες είναι ακριβώς στον αντίποδα αυτής της κουλτούρας, καταλήγουν να λειτουργούν σαν να γίνονται σημαία. Να γίνονται σημαία, ναι. Όπως και το Joker, νομίζω, ως ένα βαθμό. Το Joker, ας πούμε, μου αρέσει πάρα πολύ σαν παράδειγμα, γιατί έγινε ό,τι έγινε με αυτή την κουλτούρα των incels και το following που απέκτησε η ταινία μετά την κυκλοφορία της, και στο δεύτερο έρχεται να το αποκαθιλώσει όλο αυτό και ξύνησε πάρα πολλοί κόσμος με το Joker 2. Και φαίνεται εκεί ότι πραγματικά ή ότι ο δημιουργός κατάφερε, ο Todd Phillips, αυτό που ακριβώς ήθελε μέσα από την πρώτη ταινία, είτε ότι πολλοί το παρερμήνευσαν. Δεν κατάφερε να τη γράψει καλά. Το King of Comedy, αυτό λέμε τώρα. Πάντως, εγώ θα ήθελα να το βάλω και υπό ένα άλλο πρίσμα για να το εξετάσουμε. Θεωρώ ότι πάντα κοινωνικά οι εποχές διαδέχονται η μία την άλλη. Δηλαδή, έχουμε εποχές από υπερβολικό πουριτανισμό, έχουμε εποχές πριν από αυτές και μετά από αυτές που είναι αρκετά φιλελεύθερα τα πράγματα. Θεωρώ ότι οδεύουμε σε μια εποχή που ο πουριτανισμός ανεβαίνει, με αποτέλεσμα πολλές από τις ταινίες αυτές που εξετάζουμε εμείς τώρα να θεωρούνται και λίγο προπομπή για το πρότυπο του άνδρα, το παραδοσιακό, όπως θα λέγαμε. Ενός άνδρα ο οποίος κυνηγάει αυτό που θέλει, ενός άνδρα ο οποίος δεν δείχνει πολύ τα συναισθήματά του, ενός άνδρα ο οποίος ξεσπάει, ο οποίος είναι βίαιος. Πολλοί το έχουν δει σε μια περίοδο που δεν νιώθαν άνετα, γιατί μπορεί να είχαν μαζεμένη σκατήλα μέσα τους, να θεώρησαν ότι κάποιες ταινίες τους αντιπροσωπεύουν και είναι ένας προπομπός για μια εποχή καλύτερη για αυτούς η οποία έρχεται. Ξέρεις ποια ταινία μου αρέσει πάρα πολύ το πώς το δείχνει αυτό το πράγμα? Το ότι αν προσπαθήσεις εσύ να γίνεις αυτό που νομίζεις στο μυαλό σου ότι, ξέρεις, είναι η κυρίαρχη μορφή σου, φαίνεσαι απλά γελίος. Και νομίζω ότι το δείχνει πάρα πολύ ωραία το Spider-Man 3. Όντως. Όταν αποκτά ο Peter Parker τον Venom, που γίνεται, ξέρεις, μια ultra edgy εκδοχή, hyper masculine, πάρα πολύ βίαιος, που είναι απλά γελίο, ρε παιδί μου. Και ο περισσότερος κόσμος, νομίζω, όταν κυκλοφόρησε ταινία δεν το κατάλαβε ή δεν το εξέλαβε έτσι. Και πώς χαλεβάστηκε αυτό. Ενώ τώρα πια το έχουμε πολύ καθιερωμένο ως meme, τον Peter να βγαίνει στο δρόμο με το μαύρο το σακάκι, αν θυμάμαι καλά, κάτι τέτοιο είναι. Και να αρχίζει να χορεύει, και να δείχνει οι κοπέλες στο δρόμο, εκείνες εμφανώς ενοχλημένες, δεν τον προσπερνάνε. Μα φαίνεται να είναι και βίαιος απέναντι στην Mary Jane στο Spider-Man 3. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή το θέτει σε ένα πολύ σαφές πλαίσιο του σε τι σε οδηγεί όλο αυτό, παρόλα αυτά με έναν κωμικό τρόπο. Και για να το ελαφρύνουμε ίσως,
Μιλώντας πριν για dating coaches, υπάρχει ένα podcast, ας πούμε, που είχε γίνει viral πριν λίγο καιρό, με 3 τύπους που ένωσαν τις δυνάμεις τους σαν εμάς περίπου. Dating Avengers. Εντάξει. Σαν εμάς με λογοτομία όμως. Ναι, ακριβώς. Ποιοι 3 χαρακτήρες θεωρείτε ότι θα έφτιαχναν ένα ωραίο dating coach podcast που θα είχε τράξει τουλάχιστον στην Ελλάδα? Και εγώ έχω κάποιες σίγουρες απαντήσεις. Πες εσύ. Νομίζω θα ξεκινούσαμε οπωσδήποτε με Ryan Gosling. Δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Είναι ο βασιλιάς. Σε ποιο ρόλο? Είναι ο βασιλιάς του Literally Me. Προφανώς θα έκανε, να πω όνομα, να κάνω name drop. Θα ήταν σε ρόλο multi-ID με το γυαλάκι του. Δεν θα μιλούσε πολύ. Θα βαρμάρει άβρα. Και απλά θα είναι εκεί πέρα για να δίνει το feng shui, ρε παιδί μου, στο χώρο. Ποιος ρόλος του Ryan Gosling θεωρείς ότι θα. Πολλοί ξέρουν το Drive. Από το Crazy Stupid Love. Εγώ αυτό θα έλεγα. Πολλοί ξέρουν το Drive είναι από τον Nicholas Winding Refn. Δεν είναι από το Drive. Ναι. Είναι από το Only God Forgives, ο πρωταγωνιστής. Ναι. Μπράβο. Που είναι ακόμα πιο σιωπηλός. Εκεί βγάζει ακόμα λιγότερες κουβέντες. Μπράβο. Και απλά, εντάξει, δεν θέλω να κάνω spoil, αλλά η τύχη του επιφυλάζει περίεργα πράγματα. Και σε αυτούς καλή ώρα η ΑΕΔ τους έχει μαζεμένους από κοντά, γιατί δεν θυμάμαι να κάνω και καμιά απόδειξη σε κανένα από αυτά τα. Για τα σεμινάρια. Μάνι, ακούσαμε ήδη για τα πρώτα πρόστιμα ύψους 200.000 για dating coaches που είχαν να περάσουν το κατόφλι της εφορίας από πριν τους Ολυμπιακούς. Υπήρχαν dating coaches πριν τους Ολυμπιακούς. Το ελπίζω σίγουρα, αλλά τότε φαντάζομαι βγάζανε βιβλία. Σωστό και αυτό. Ας πούμε, πολύ γνωστό είναι το The Game. Πιο απ' όλα. Που, ρε παιδί μου, είναι ένας που έχει γράψει το βιβλίο και σου λέει πώς να κατακτήσεις, ας πούμε, τη γυναίκα των ονείρων σου. Και σου λέει ότι πρέπει να είναι έτσι και έτσι και έτσι κι αλλιώς. Και είχε ξεκινήσει σαν ένα δημοσιογράφος που παρισφρούσε κάπως μέσα σε όλη αυτή την κουλτούρα. Και στο τέλος κατάντησε να είναι ένας από αυτούς. Πλέον έχει βγάλει ένα sequel σε αυτό το βιβλίο, το οποίο δεν θυμάμαι πώς λέγεται, αλλά είναι η απάντηση και η αποδόμηση όλου αυτού του πράγματος. Ότι αυτό που χτίσαμε είναι μια μπαρούφα και μισή. Θα ήταν πολύ ωραίο μέτα και ο Λουί Θερού μετά από το Manosphere, ναι, που είναι, να το πούμε, ένα μικρό ντοκιμαντέρ, δεν ξέρω πώς να το ονομάσω. Και εκείνος σιγά σιγά να έμπαινε στην κλίκα του Σνίκο και όλων αυτών των περσόνων. Νομίζω θα ήταν λίγο η υπέρτατη ηρωνία. Εγώ ξέρεις ποιους θα έβαζα. Για πες. Νομίζω ότι είναι ultra ταιριαστός ο Jordan Belfort του DiCaprio στο λίγο της Wall Street. Δηλαδή είναι ταμάμ για αυτό το πράγμα. Θα είναι και αυτός που θα κάθεται στη μέση, νομίζω. Ναι. Και ο Patrick Bateman θα μπορούσε να είναι σε αυτή την τριάδα. Ναι, αλλά αυτός θα είναι ο πιο σοβαροφανής. Δεν θα ανέχεται πολλά. Μπορεί να σνόμπαρε και λίγο. Έχουν ξεχωριστές προσωπικότητες όμως. Δηλαδή ο καθένας αφορά ένα συγκεκριμένο κομμάτι της κοινωνίας. Ναι. Άρα αυτή είναι η τριάδα μας. Εγώ θα βάζα κάπου και Jake Gyllenhaal. Δηλαδή νιώθω ότι και σαν άνθρωπος δεν είναι πολύ μακριά από τους ρόλους που παίζει. Και έχει παίξει σε αρκετές ταινίες που μπορούμε να τις εντάξουμε ίσως σε αυτό το πλαίσιο. Κυρίως το Demolition Man εμένα μου κάνει. Και το Nightcrawler αρκετά. Το Nightcrawler ίσως θα ήταν καλύτερη περίπτωση για μια πιο γλιώδη παρουσία στο podcastικό podium. Θέλω να αναφέρω και το True Detective. Okay. Με τον Rust Cole, ας πούμε, να έχει γίνει πλέον, ειδικά μετά από edits και τέτοια στα social, μια literal μη φιγούρα. Γιατί έχει αυτή τη μελαγχολία, ρε παιδί μου, τον ιγυλισμό, την απαξίωση, την οποία ταυτίζεται πάρα πολλοί κόσμος. Νομίζω η διαφορά είναι ότι στο True Detective υπάρχει ένα αρκετά ισχυρό υπόβαθρο φιλοσοφικό που λείπει, νομίζω, από όλους τους ανθρώπους που ταυτίζονται με το χαρακτήρα. Αλλά σίγουρα η πρώτη σεζόν True Detective θα μπορούσε να χαρακτηριστεί κάπως literally me. Δεν θα το έλεγα τόσο πολύ για τις επόμενες. Ίσως ξανά να το βρει και στην τρίτη με τον Mahershala Ali, αλλά. Κάποιοι χαρακτήρες κάποιων από αυτών των ταινιών, παύλα σειρών, να μην σε αυτές και το True Detective, ίσως εσφαλμένα μπαίνουν σε αυτό το πλαίσιο, να είναι πιο στοικοί. Δηλαδή έχουν ένα, όπως είπε και ο Επίκουρος, πιο βαθύ φιλοσοφικό υπόβαθρο από πίσω. Και αυτό που τους διαφοροποιεί, ας πούμε, και τον Bill Murray στο Lost in Translation ή τον Joaquin Phoenix στο Hair, είναι το ότι δεν λαμβάνουν κάποια δράση ή ότι δεν βλάπτουν ή ότι δεν είναι ακραίοι. Οπότε δεν έχουν γίνει τόσο και πρότυπα ρενοπότητας. Είναι απλά καταπιεσμένοι. Ναι, είναι απλά καταπιεσμένοι. Πάντως από γυναίκες ακούω πολύ συχνά ταινίες όπως το Piano Teacher που οδηγούν ένα femcel κίνημα. Δεν θα το έλεγα τόσο πολύ. Αρχικά μπορούμε να πούμε ότι το Piano Teacher είναι η κατάλληλη ταινία
ταινία να παίρνεις δώρο στο 7χρονο εγγόνι σου, έτσι. Ναι. Όπως έχει πει και ο μεγάλος Σκάρσγκαρντ. Βεβαίως. Ο Τρίερ ήξερε από πριν πώς πάει η φάση. Νομίζω θα είμαστε εμείς αυτοί σε λίγο καιρό. Ακόμη μια literally ταινία. Προφανώς μιλάμε για το sentimental value. Μια ταινία που βασίζεται στη σχέση ενός σκηνοθέτη πατέρα με μιας ηθοποιού κόρης. Ηθοποιού βέβαια του θεάτρου. Ο πατέρας είναι σκηνοθέτης κινηματογράφου. Που προσπαθούν να βγάλουν μια ταινία, όχι μαζί, αλλά με ένα περίεργο τρόπο συνυπάρχουν σε αρκετά μεγάλο κομμάτι της ταινίας. Και θα μπορούσαμε να πούμε πως ο πατέρας είναι ένα πολύ καλό πρότυπο ανδρός στην σύγχρονη εποχή, ο οποίος έχει παρατήσει στο 99% την οικογένειά του, ειδικά τις κόρες του, τελείως αποξενωμένος. Αλλά ας πούμε, αυτό είναι πολύ γλυκιά ταινία. Είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που λέμε. Πάνω σε ακριβώς το θέμα της συζήτησής μας είναι το Marty Supreme που βγήκε φέτος. Συμφωνώ σε αυτό. Που είναι ένας χάσλερ μακιαβελικός που κάνει ό,τι γουστάρει, ό,τι του καπνίσει, παραμερίζοντας όλους τους υπόλοιπους, αγνοώντας όλες τις συνέπειες, απλά και μόνο για να πετύχει και το στόχο. Και είναι πολύ αστείο γιατί κάθε φορά αποτυχάνει παταγωδός. Παρόλο που είναι ο απολύτως χάσλερ, παρουσιάζεται, στο τέλος πάντα είναι ο loser της υπόθεσης, το οποίο κάπως αποδομεί και το χαρακτήρα τον ίδιο. Και νομίζω είναι και αυτό που κάνει την ταινία να ξεχωρίζει. Δηλαδή, αν βλέπαμε άλλη μια ταινία με έναν χάσλερ, ο οποίος στο τέλος τα κατακτούσε όλα και είχε τη γυναίκα που ήθελε, νικούσε τους πάντες ή έβγαζε πολλά λεφτά, θα ήταν μια ακόμα από τις πολλές ταινίες. Τώρα όμως που τα πράγματα δεν είναι έτσι, εκτιμάται ακόμα περισσότερο. Ειδικά στους κύκλους όπερας και του μπαλέτου. Ναι. Όπως έχετε ξανασχολιάσει αυτή την εκπομπή. Δεν ξεχνάμε. Αυτό εμένα μου άρεσε πάρα πολύ στο Marty Supreme, ότι σου δείχνει ότι αυτός ο τύπος δεν μπορεί να ικανοποιηθεί με τα μικρά πράγματα που του δίνει η ζωή. Τίποτα δεν είναι αρκετό. Και πάντα έχει στο μυαλό του, ξέρεις, έναν απότερο στόχο, ο οποίος είναι εντελώς φτιαχτός, δεν έρχεται ποτέ. Εμένα μου θυμίζει λίγο, αφού μιλούσαμε και για ταινίες του Σκορσέζε, και το After Hours. Στον τρόπο που προσεγγίζει τον ήρωα περισσότερο σαν loser και λιγότερο, ξέρεις, σαν hustler. Σαν hustler, ναι. Ότι θα τον βρει ό,τι δεινό υπάρχει και ό,τι μπορεί να πάει στραβά θα πάει στραβά. Είναι λίγο μαραθώνιος κακοτυχίας το After Hours. Δηλαδή, λες, δεν τελειώνει να πούμε κάντε μια αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή, τι άλλο μπορεί να του συμβεί, πότε θα σταματήσει το προσωπικό του το μαρτύριο. Και συνέχεια, υπομένει. Δεν έχουμε πει τον δεύτερο μεγάλο σύγχρονο του Σκορσέζε μέχρι τώρα, τον Κόπολα, που έχει κάνει τους νούμερο 1 literally μη χαρακτήρες στον ονό. Δεν το ακούω εγώ τόσο. Ούτε εγώ το ακούω. Το ακούω full, δηλαδή ο χαρακτήρας του Πατσίνο, ας πούμε, δεν θεωρείται ότι οδήγησε σε ένα κίνημα αντρών. Είναι άλλο το κίνημα. Αυτό είναι λίγο πιο πολύ στο embrace masculinity και σε μια γενικότερη τάση να κάνουμε glaze χαρακτήρες όπως είναι ο Scarface, γενικότερα χαρακτήρες του Πατσίνο. Goodfellas, δηλαδή gangsters κλπ. Μια DPG-ική διάθεση γενικότερα. Όχι τόσο. Αυτό νομίζω ότι είναι μια άλλη κατηγορία. Αυτοί οι άνθρωποι είναι στο περιθώριο, αλλά δεν είναι τόσο σιωπηλοί, δεν βιώνουν την απομόνωση όσο τη βιώνουν οι literally μη χαρακτήρες, ούτε είναι τόσο άβολοι κοινωνικά. Ένα άλλο σημείο, ένα τρόπο που εγώ έχω διακρίνει τουλάχιστον σε κάποιες από αυτές τις ταινίες, αν όχι όλες, είναι η παρουσία του love interest και ο τρόπος με τον οποίο το διαχειρίζονται. Και σε πολλά σημεία τους αυτές οι ταινίες έχουν το εξής, ότι θα φτάσουν σε ένα σημείο καμπής που θα πρέπει να επιλέξουν ανάμεσα στο να συνεχίσουν να είναι αυτό το πρότυπο που έχουν φτιάξει στο μυαλό τους, το οποίο πολλές φορές είναι επίπλαστο και ισορροπεί ανάμεσα στην πραγματικότητα και σε κάτι τελείως πλασματικό που έχει δημιουργηθεί με βάση την pop κουλτούρα και το escapism, και το να αποκτήσουν μια πιο κανονική ζωή, δηλαδή όπως βλέπουμε στο Drive υπάρχει legit αγάπη και δυσκολεύονται ακόμα και εκεί να επιλέξουν, ενώ νομίζω στους περισσότερους μας είναι ξεκάθαρη σχετικά επιλογή. Ναι, θα ήταν ξεκάθαρη επιλογή. Νομίζω ότι κάπως το αντιμετωπίζουν σαν εμπόδιο, ενώ κάτι το οποίο πρέπει να υπερβούν, ότι είναι κάτι που τους κρατάει πίσω. Αντίστοιχα και το The Bear έχει μια αντίστοιχη οπτική πάνω στο θέμα, όπου ο πρωταγωνιστής ο Κάρμι την σχέση του τη βλέπει καθαρά ως κάτι το οποίο του μειώνει την αποδοτικότητα στη δουλειά, γιατί θέλει να είναι ο καλύτερος σεφ αυτή στην Αμερική, με αποτέλεσμα να αποξενώνεται συνέχεια από μια κοπέλα η οποία εμφανώς τον έχει υποστηρίξει καθ' όλη τη διάρκεια της σειράς και του έχει δώσει μάλιστα και πολλές ευκαιρίες για εξηλαίωση, με αποτέλεσμα εκείνος βέβαια κάθε φορά να τις καταστρέφει τελείως. Ναι, φαίνεται ξεκάθαρα εκεί πέρα. Και ένα ακόμα πράγμα που άμα θα θέλετε να συζητήσουμε είναι το κατά πόσο αυτοί οι χαρακτήρες μέσα από την απομόνωση, αυτά τα κομμάτια της pop κουλτούρας τα μυθοποιούν. Δηλαδή, ο Ryan Gosling είχε πει συγκεκριμένα ότι νιώθει ότι ο χαρακτήρας του έχει δει τόσες πολλές ταινίες που έχει χαθεί μέσα στη μυθολογία του Hollywood για το τι είναι
είναι να είσαι stuntman, το ότι είναι να είσαι οδηγός, που ουσιαστικά χάνει την αίσθηση της πραγματικότητας και εγώ αυτό νιώθω ότι το κάνουμε και εμείς εν μέρει μέσα στις ζωές μας. Δηλαδή τα πρότυπα τα οποία βλέπουμε μέσα από την pop κουλτούρα έχουν μεγάλη επιρροή πάνω μας που δεν θα έπρεπε, γιατί δεν είναι πραγματικοί άνθρωποι, είναι χαρακτήρες, τους οποίους ίσως για τους λάθος λόγους προσπαθούμε να τους μοιάσουμε και μας κρατάει πίσω από το να οριμάσουμε και να πιάσουμε το νόημα του είναι. Είναι πολύ σημαντικό να ξεχωρίσεις το τι εφάπτεται στην πραγματικότητα και ποιος είναι ένας ρεαλιστικός στόχος για έναν άνθρωπο. Όταν υλοποιείς, ας πούμε, χαρακτήρες οι οποίοι είναι κυριολεκτικά υπεράνθρωποι, ενώ με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο δεν χρειάζεται να έχουν υπερδυνάμεις, το να υπερνικάνε εμπόδια τα οποία για οποιονδήποτε φυσιολογικό άνθρωπο θα είναι εντελώς εκτός από το χέρι και την τύχη. Σου δείχνει, ρε παιδί μου, ότι θες σώνει και δεν να πας κόντρα στην ανθρώπινη φύση σου, πιστεύω. Αυτό γιατί νιώθετε όμως ότι γίνεται κυρίως από τους άντρες? Νομίζω ότι απλά στους άντρες, λόγω όλου του πατριαρχικού συστήματος, έχει δημιουργηθεί ένα πλαίσιο προσδοκιών, το οποίο όλο και περισσότερο ζητάει πράγματα, τα οποία προφανώς δεν μπορείς να ικανοποιήσεις. Συμφωνώ με τον Άγγελο. Θεωρώ ότι ανάγεται σε ένα καπιταλιστικό ζήτημα του να προωθείται όσο γίνεται η υπερκατανάλωση. Πηγαίνοντας πίσω σε μια εποχή που οι άντρες ήταν οι απόλυτοι providers, που θα φέρουν τα πάντα στο σπίτι, στο American Dream θα κάνουν κάθε εβδομάδα δώρο στην οικογένεια, θα αγοράζει κάτι καινούριο, κάθε χρόνο νέο αμάξι, κάθε 10 χρόνια νέο εξοχικό. Ένα πρότυπο το οποίο θεωρώ ότι στη δεκαετία των 70s και των 80s κάπως είχε καταπολεμηθεί και είχε μπει ένα stop σε μια πιο alternative κουλτούρα σε αυτόν τον υπερκαταναλωτισμό. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι γίνεται μια προσπάθεια να επιστρέψει. Το πρότυπο δυστυχώς του άντρα το οποίο υπερκαταναλώνει είναι αυτό του μάτσο. Αντίστοιχα της γυναίκας είναι πάλι ένα πρότυπο πιο παραδοσιακό, ένα υπό που ζει με τα λεφτά του άντρα ή και ξοδεύει. Πάλι σε αντιστοιχεία με αυτό το American Dream των 60s και των 50s. Τώρα πια βέβαια και οι άντρες και οι γυναίκες οθούνται σε αυτόν τον υπερκαταναλωτισμό. Αντίστοιχα και με την χειραφέτηση των γυναικών που έχουν βγει στο χώρο εργασίας. Προφανώς ρέουν πολλά περισσότερα χρήματα στα χέρια τους, με αποτέλεσμα οι μεγάλες επιχειρήσεις να θέλουν να τις βάλουν σε αυτό το τρυπάκι του να ξοδεύεις άσκοπα σε πράγματα τα οποία τελικά δεν τα χρειάζεσαι. Πράγματα τα οποία ίσως αυξάνουν πάρα πολύ το εγώ σου και μειώνεται ο συναισθηματικός κόσμος κατά κάποιο. Δηλαδή δείχνεις περισσότερα για το ποιος είσαι παρά με την ουσιαστική σου αξία. Για να γυρίσω και σε αυτό που έλεγε πριν ο Νίκος όσον αφορά το κομμάτι των σχέσεων και το πώς απεικονίζονται σε τέτοια έργα, νομίζω ότι αυτή είναι η πραγματική απάντηση. Όσο σαχλό και αν ακούγεται, το να αγαπάς ανθρώπους και σχέσεις και ό,τι έχεις χτίσει, ρε παιδί μου, με τους άλλους γύρω σου, είναι ο πραγματικός πυρήνας του τι αξίζει στη ζωή που βρισκόμαστε. Αυτό είναι το πραγματικό αντίδοτο για μένα σε όλη αυτή την κουλτούρα που παίρνει μια τροπή χωρίς κανένα λόγο από μόνη της. Απλά παρουσιάζουν και λίγο το ρομαντικό κομμάτι αυτές τις ταινίες με μια αίσθηση ανικανοποίητου. Γιατί συνήθως είναι άντρες που τους ερωτεύονται γιατί είναι ήσυχοι και έχουν δημιουργήσει και λίγο αυτό το nonchalant πρότυπο το οποίο βλέπουμε σήμερα. Δηλαδή όσο λιγότερο μιλάς, όσο πιο απόμακρος και δεν εκφράζεις τα συναισθήματά σου, τόσο πιο γοητευτικός είσαι. Το οποίο πάλι νιώθω ότι είναι ένα κληροδότημα των συγκεκριμένων ταινιών που μπορεί να γίνει επικίνδυνο. Δεν θεωρώ ότι είναι επικίνδυνο, απλά σε μια σχέση ίσως της βάζει εμπόδια πολλές φορές. Απλά πρέπει να το αντιμετωπίζουμε αυτό το πράγμα και κάπως ειρωνικά μετά από ένα σημείο. Το αντιμετωπίζεις, αλλά βλέποντας αυτές τις ταινίες και βλέποντας γενικά ταινίες και καταναλώνοντας pop κουλτούρα, μουσική κλπ. Θα σε επηρεάζουν υποσυνείδητα. Δηλαδή, αυτό είναι και ας πούμε που μας λέει για μένα εν μέρει και το Fight Club, ότι ασυνείδητα δημιουργείται ο χαρακτήρας του Tyler Durden που είναι το masculine πρότυπο. Είναι, όπως είπες και εσύ πριν, το εκείνο, η ορμή, η δύναμη, τα ζώδια ένστικτα βγαίνουν στην επιφάνεια και λόγω κάποιων πραγμάτων που δεν μπορείς να τα ελέγξεις και καταλήξεις να πάσχεις από ένα σύνδρομο λευκού σωτήρα, το οποίο σου δημιουργεί μέσα στην καθημερινότητά σου την αίσθηση του ανικανοποίητου, που την έννοια ότι δεν μπορείς να κάνεις όλα αυτά που βλέπεις στις ταινίες. Θεωρείτε ότι υπάρχει κάποια ταινία που είναι απάντηση, ας πούμε, ενώ να σχολιάζει σε μέτα επίπεδο το literal μη χαρακτήρα? Θα πρέπει να είναι κάτι πολύ πρόσφατο. Γιατί τώρα έχει αρχίσει λίγο και αποδομείται όλο αυτό το concept, το subgenre. Ίσως θα το γυρίσει κάποια στιγμή η Α24 που ειδικεύεται στις αποδομήσεις. Νομίζω ότι μια πολύ αγαπημένη ταινία
το Shit House. Είναι μια ουσιαστικά literal του Cooper Cooper ακριβώς. Είναι μια literal ταινία. Με έναν νέο ο οποίος βρίσκεται στα πρώτα του πανεπιστημίου. Είναι αρκετά θλιμμένος και απομονωμένος. Δεν έχει ιδιαίτερους φίλους. Η σχέση του με τους τριγύρω του είναι αρκετά επιφανειακή. Πολύ συχνά ο μόνος υποστηρικτικός άνθρωπος στη ζωή του είναι η μητέρα του, την οποία την κάνει FaceTime γιατί βρίσκεται σε άλλη πόλη στην Αμερική. Και θεωρώ ότι δίνει μια αρκετά καλή απάντηση σε αυτή τη μοναξιά που είναι κάπως ρομαντισμός. Δηλαδή. Ναι, και σου λέει, ας πούμε, το Shit House σου λέει κιόλας ότι σιγάρε μαλάκα, ας πούμε, ποιος είσαι, δεν δικαιούσε τίποτα. Αλλά μέσα από το ρομαντισμό κάπως προσγειώνεται ο χαρακτήρας, αποδέχεται τα πράγματα που του συμβαίνουν σε αρκετά μεγάλο βαθμό και κρατάει ένα optimistic view απέναντι στα πράγματα, θεωρώ, στο τέλος, το οποίο κατά κάποιο τρόπο τον ανταμείβει. Γι' αυτό είπα και πριν ότι η αγάπη ρεαλιστικά και ο ρομαντισμός είναι η κανονική απάντηση σε αυτό σαν. Άρα πηγαίνουμε απέναντι στο κλίμα της εποχής του να απορομαντικοποιούμε τα πάντα και να έχουμε μια. Ναι, ναι. Μόνο έτσι μπορείς να εξηγιάνεις αυτό το κλίμα. Ίσως μια ταινία που λειτουργεί και σαν απάντηση είναι και το Another Round. Ναι, το σκεφτόμουν και εγώ πριν, μπράβο. Δηλαδή, βλέπουμε έναν άνθρωπο που εδώ, ας πούμε, είναι αρκετά ρεαλιστικό το πλαίσιο. Δεν σου κάνει stylized, δεν σου κάνει τίποτα να φαίνεται καλύτερο από ό,τι είναι πραγματικά. Ο τύπος μπαίνει σε ένα τρυπάκι, γίνεται αλκοολικός και καταλήγει σε μια εντός εισαγωγικών λύτρωση μέσα από ανθρώπινες επιλογές και λόγω του περιβάλλοντος του. Ίσως και επειδή είναι και μια πιο ευρωπαϊκή ταινία. Έχει να κάνει πολύ με το πλαίσιο στο οποίο βρίσκεται ο καθένας. Αν είσαι σε ένα περιβάλλον το οποίο διαρκώς ενεργοποιεί στο να πανατροφοδοτείς, ρε παιδί μου, αυτές τις ορμές σου, είναι λογικό να το έχεις κάπως εξειδανικευμένα μέσα στο μυαλό σου. Δηλαδή, αν είσαι σε ένα mini manosphere με την παρέα σου που ο καθένας παρακινεί τον άλλο να αποδείξει ότι είναι ο Α μέσα σε εισαγωγικά, οδηγεί σε όλο και περισσότερο σε ένα τέτοιο ηχοθάλαμο. Γι' αυτό νομίζω μπορούμε να προτείνουμε στο κοινό την ψυχοθεραπεία. Είναι κάτι το οποίο το manosphere το μισεί. Είναι κυριολεκτικά αυτό το meme που λέει Men will do X rather than go to therapy. Δεν είναι κακό να πηγαίνετε. Γενικά, καλό είναι να βγάλουμε και κανένα ψηλό. Να αποβάλλετε. Όντως, εδώ πέρα υπάρχουν. Τα interest κάνουν λίγο conflict. Είναι λίγο στημένο. Κάνουμε το shameless plug. Καλό να βγάζετε πολιτική κατήλα από μέσα σας. Μην την κρατάτε. Και νομίζω μπορούμε να καταλήξουμε στο ότι είναι θετικό και είναι μια πολύ καλή λύση να περιτριγυριζόμαστε από ανθρώπους που μας κάνουν καλύτερους. Καλύτερους τώρα με τις έννοιες που έχουμε αναλύσει για τόση ώρα. Δηλαδή, μην έχετε γύρω σας τους μαλάκες, μην έχετε γύρω σας τους ψυχούς, τους αλφα, τους υπερβολικά βίαιους, τους ελάχιστα βίαιους. Επίσης, να πούμε ότι όποιος έχει έτσι μαλακωδείς απόψεις, καλό να τις εκφράζει, ρε παιδί μου, να τις ξέρει και ο υπόλοιπος κόσμος. Για να σε κρίνουμε και να σου πετάμε τις πρέψεις των Λοιπόν, εγώ αν δεν φάω cancel σήμερα από το TikTok, δεν θα φάω ποτέ. Αλλά αλήθεια, έχω φτάσει στα όρια μου. Εγώ αν δεν βγω σήμερα εκτός ορίων σε αυτό το βίντεο, δεν θα βγω ποτέ στο TikTok εκτός ορίων. Στο πρότυπο του Literally Me, αυτές οι απόψεις δεν εκφράζονται. Ναι, ναι. Μέχρι να εκραγούν από μέσα σου κάποια στιγμή. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να τους βρεις αυτούς και να τους διακρίνεις μέσα από τη μάζα. Ο κόσμος που ενστερνίζεται τους Literally Me χαρακτήρες είναι βαθιά καταπιεσμένος. Δηλαδή το πιστεύω πολύ αυτό. Εντάξει, είναι φτιαγμένοι για να ταυτιστείς όμως. Ως ένα βαθμό. Εντάξει, εγώ προσωπικά American Psycho δεν κατάφερα ποτέ να ταυτιστώ ή το Joker. Αλλά με κάποιους άλλους που είναι λίγο πιο ανάλαφροι, κάτι έπιανα. Αν είσαι έτοιμος να εκραγείς και δεν το κάνεις, μετά μπορεί κάποιος να σε κατηγορήσει γι' αυτό. Δηλαδή, μιλάμε για τόσες καταπιεσμένες προσωπικότητες, οι οποίες στο τέλος έκαναν τον μπαμ. Αν είσαι αυτή η καταπιεσμένη προσωπικότητα, έχεις τις σκέψεις, έχεις τη διάθεση, είσαι ένα βήμα πριν, αλλά δεν το κάνεις, έχει το δικαίωμα να σε κατηγορήσει κάποιος. Για να το βάλουμε και σε ένα πλαίσιο, το συζητούσαμε με αφορμή λίγο το The Drama. Υπάρχουν δύο σκέλη. Άμα είσαι στον περίγυρο του άλλου, νιώθεις και λίγο εκτεθειμένος. Δηλαδή, άμα μάθεις ότι ο φίλος σου ήταν έτοιμος να εκραγεί και τα σκάγια να πάρουν και εσένα μαζί, είναι λίγο τρομακτικό. Οπότε, σε ένα πλαίσιο διώχνουμε τους τοξικούς ανθρώπους και τους ανθρώπους που μας δυσκολεύουν καθημερινά και προσπαθούμε να προωθήσουμε ένα well-being, είναι σωστό να απομακρυνθείς και να τον κρίνεις αρνητικά τον άλλο. Η άλλη άποψη είναι ότι όταν έχεις ανθρώπους που είναι γύρω σου, τους καταλαβαίνεις ποια τραύματα τροφοδοτούν τέτοιες σκέψεις, ποιες ψυχικές ασθένειες και βλέπεις τη σχέση μέσα στο αποτέλεσμα και την αιτία, είναι καλό να προσπαθείς και λίγο να τους βοηθήσεις. Τώρα, πολλές φορές δεν νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τίποτα από τα δύο. Κοίταξε, εμένα η γνώμη μου είναι ότι καλό είναι να κρίνουμε τους ανθρώπους ανά περιπτώσεις. Ενώ ότι δεν έχουν όλα τα εγκλήματα ή ακόμα
ακόμα και ατοπήματα την ίδια βαρύτητα. Παρ' όλα αυτά, όταν μπορείς να προλάβεις κάτι, καλό είναι να το κάνεις και να είσαι όσο πιο συγκαταβατικός γίνεται στο να καταλάβει ο άλλος το σφάλμα του. Και από εκεί και πέρα, αν βλέπεις την πρόθεση για βελτίωση, συνεχίζεις. Διαφορετικά, το να αποβάλεις αυτούς τους ανθρώπους είναι μονόδρομος. Εμένα σε αυτό μου έρχεται στο μυαλό, ας πούμε, ότι όλοι κάποτε οι πιο τρομακτικοί άνθρωποι της ιστορίας, οι πιο κακοί άνθρωποι, έχουν υπάρξει κάποια στιγμή ένα 5χρονο παιδάκι το οποίο ήταν καλός, ρε παιδί μου. Οπότε εκεί πηγαίνουμε και σε άλλα μονοπάτια τύπου serial killers, γεννιούνται serial killers ή σε καταντάει η κοινωνία αυτό που είσαι. Ακόμα και οι serial killers βλέπουμε να γίνονται σειρές, να υπάρχει ένα sensualization, ας πούμε. Ειδικά με το true crime πλέον είναι ακραίο. Αυτό νομίζω ότι το true crime οδηγεί σε μια ευαισθητοποίηση γύρω από τη βία. Όλη η τηλεόραση λειτουργεί σε μια ευαισθητοποίηση γύρω από τη βία, γιατί βομβαρδίζεσαι συνέχεια με τόσο ultra violent περιεχόμενο που μετά από ένα σημείο δεν το μεταβολίζεις καθόλου. Ξέρεις, μπαίνει από το ένα αυτή και βγαίνει από το άλλο. Ταραντίνο γαμιέσαι. Ακριβώς. Ωραία ταινία που αναλύει ακριβώς αυτό το πράγμα είναι το Funny Games. Νομίζω δεν έχει υπάρξει πιο έντεχνος τρόπος για να σου σχολιάσει αυτό το πράγμα που βιώνουμε από την είσοδο της τηλεόρασης στα σπίτια. Αλλά μετά μπαίνουμε και σε θέματα δημοκρατίας και το κατά πόσο μπορούν τα πάντα να προβάλλονται. Νομίζω πάντως ότι έχει να κάνει περισσότερο με την αντιμετώπιση των media και λιγότερο με την δημοκρατία. Ενώ ότι η δημοκρατία σου δίνει την ευχέρεια και το δικαίωμα να προβάλλεις αυτό που θέλεις, αλλά το σε τι βαθμό θα το κάνεις και με το ποιον τρόπο θα το δείξεις είναι στο χέρι σου. Σωστό και αυτό. Είναι όλα θέμα editing. Εκεί καταλήγω. Όντως. Ναι. Πόσο μεγάλο θα είναι το γραφιστικό του Ευαγγελάτου. Tank. Το 3D Tank. Κάτι άλλο που ήθελα να σας ρωτήσω είναι άμα φτιάχνατε μία literally ταινία στην Ελλάδα, θέλω σκηνοθέτη, μην μου πείτε σμαραγδί και μαλακίες. Έχω την νούμερο 1 απάντηση. Κάτσε. Σκηνοθέτη, πρωταγωνιστή, χρονικό πλαίσιο που εκτιλήσετε. Αλλά σκεφτείτε, ρε παιδί μου, ότι συνήθως έχουμε trouble times. Πρέπει να είναι σάβια η κοινωνία. Πρωταγωνιστή, σκηνοθέτη και love interest. Αυτό είναι η συνταγή για να φτιάξει ταινία του Παπακαλιάτη. Έλα μωρέ τώρα. Παπακαλιάτης είναι lyrical loneliness. Ξέχασα σε ποιον είχε κλείσει εισιτήριο να πάει. Τον Απόλυτο. Στο Ρένο το Χαραλαμπίδη. Στο Ρένο Χαραλαμπίδη. Όχι, ρε. Ο Ρένος είναι πιο γουντιαλενικός. Είναι άλλο πράγμα. Εμείς θέλουμε κάποιον που να σου βγάζει αυτή την ανάγκη να αντιδράσει και να είναι βίαιος και να προκαλέσει χάος με κάποιο τρόπο. Μαλάκας. Αυτή είναι η βιότητά του. Δεν υιοθετούμε σαν podcast όπως άκουσες και στο προηγούμενο επεισόδιο. Ξέρω εγώ, literally me, υπό την έννοια έτσι όπως το έχω ορίσει εγώ στο κεφάλι μου, μου φαίνεται το Σάνταν. Οπότε θα έπαιρνα τον Μάκη Παπαδημητρίου. Ο Μάκης Παπαδημητρίου, ας πούμε, μου φαίνεται full άνθρωπος, ο οποίος φαίνεται ήσυχος, αλλά κρύβει κάποια έκρηξη μέσα του ή κάτι στο σκοτεινό υποδόρια. Και είναι αυτό. Εγώ θα έβαζα Ανδρέα Κωνσταντίνου. Το ακούω, ναι. Μου βγάζει ένα edginess ίσως, κάτι έτσι λίγο αυτάρισκο, κάτι ναρκισσιστικό μου βγάζει το βλέμμα του πολλές φορές, που δίνει μια Patrick Batemanilla. Δεν τον έχουμε δει βέβαια σε κάτι. Όχι, το παίζει λίγο Ζεν Πρεμιέ. Το παίζει καλούλης πάντα. Οπότε θα του έδινα αυτό το ρόλο έτσι, έναν πιο ρίσκι. Ούτε ο Γιάννης Τσιμιτσέλης έχει παίξει ποτέ έτσι ρίσκι ρόλους. Πάντα απλά μογκάρει και φαρμάρει άβρα. Σκεφτείτε το στο drive να ήταν με το λευκό το μπουφάν σκορπιό από πίσω, τα χέρια μέσα στις τσέπες. Και από δίπλα του. Δεν ξέρω, ποια θέλετε να βάλουμε. Τι Γερονικολού. Εντάξει, εύκολη επιλογή. Ναι. Εφάπτεται πάρα πολύ ωραία και σε ένα fan casting που είχε κάνει ο Τζουβελέκης από το συνεσυμπόσιο του Τσιμιτσέλη ως Τζον Κόνσταντιν σε κάποιους σκοτεινούς πότες. Νομίζω είναι και πολύ κοντά και από πλευράς ηθοποιίας και στον Κιάνου Ρίβς. Δηλαδή δεν απέχουν πάρα πολύ. Διαφωνήσω. Είναι και οι δύο λακωνικοί. Ναι, γιατί αν μιλήσουν είμαστε δύσκολα. Τώρα συγκρίνουμε τέχνη όμως με βιντεοκασέτα. Έχει ο Κιάνου Ρίβς στο παλμαρέ του το ελληνικό Hangover? Όχι. Δεν το έχει. Όχι. Ακριβώς. Είναι η απάντησή σου αυτή, δηλαδή επιλέγεις Γιάννη Τσιμιτσέλη. Επιλέγω Γιάννη Τσιμιτσέλη για έναν nonchalant χαρακτήρα. Όπως ακριβώς το Drive, σας το λέω. Δηλαδή, αν κάναμε το ελληνικό Drive, πιστεύω ότι Τσιμιτσέλης θα ήταν η επιλογή μου. Πάμε σε σκηνοθέτη.
σκηνοθέτης. Δεν ξέρω γιατί, αλλά θα διάλεγα τον Οικονομίδη. Το άκουγα. Όχι. Γιατί έχει κάτι ότι ασχολείται με αντίηρωες. Ναι, και θα έβαζε και το θήτη μέσα, θα το πήγαινε έτσι και θα το βλέπα. Η Σπασμένη Φλέβα, ας πούμε, είναι ταινία που ταυτίζεται νεοέλληνας, ας πούμε, πάρα πολύ εύκολα. Άμα κάσταρε στον Μπισμπίκι, θα λεγόταν I don't drive. Μείον 15 αμάξια. Ή I can't drive. Θα σε πάρουμε τηλέφωνο ασφαλιστική. Σίγουρα δεν θα έκανε τον Stuntman ο Μπισμπίκης σε μια αντίστοιχη ταινία. Ή μπορεί και να τον έκανε για τα τρακαρίσματα. Ναι, γιατί έχει και εμπειρία, έτσι. Εγώ θα έβαζα τον Κούτρα, πιστεύω. Okay. Ναι, γιατί νομίζω ότι έχει μια αισθητική τύπου drive. Ειδικά άμα δείτε κάτι ταινίες σαν το Αληθινή Ζωή, που παίζει ο Κουρής και έχει και ένα ρόλο ο Παπασπηλιόπουλος, αν θυμάμαι καλά. Παπασπηλιόπουλος στο 4 δεν είναι literally me. Είναι, ναι. Ναι. Νομίζω ο καλύτερος literally me που έχουμε δει. Και ο Κουρής στους 4 είναι αρκετά literally me. Γενικά όλοι φαρμάρουν άφρα. Ναι, full. Εγώ θα βάζα σκηνοθέτη γραμματικό. Okay. Που ήταν στους Απόντες, στο Βασιλιά, που έχουν τέτοια στοιχεία. Δηλαδή, ο Βασιλιάς ειδικά. Το Βασιλιά σου με το ακούω full. Ναι, γιατί ο Μουρίκης στο Βασιλιά, ας πούμε, είναι ένας χαρακτήρας που έχει κάποια τέτοια στοιχεία. Δηλαδή, είναι και λίγο καταδικασμένος από τη ζωή στο περιθώριο. Δυστυχώς ο Μουρίκης απλά δεν έχει looks maxing. Δεν μπορεί να το υποστηρίξει. Αν βάζαμε ένα Σάκη Ρουβά ως ηθοποιό. Καλά. Στο Alter Ego. Alter Ego. Αυτό δεν είναι literally me ταινία, το Alter Ego. Ποιος το έχει γυρίσει αυτό? Ποιος το σκέφτηκε καταρχάς? Ποια ημοψυχία. Ποια ιδιοφυΐα. Αλλά είναι ο απόλυτος edgy looks maxer. Είναι ο Spider-Man που δεν τον κατάλαβαν. Αυτό, χωρίς ηρωνία. Πώς πήγε και επίδαυρο. Αλλά κάποιοι καθόμαστε και τον κράζουμε. Θέλετε να βάλουμε χρονικό πλαίσιο, setting, πόλη και χρονολογία. Νομίζω είναι πολύ εύκολη επιλογή Αθήνα για literally me. Εγώ ποντάρω σε Αθήνα 2012. Και εγώ κάτι τέτοιο σκεφτόμουν. Το ακούω. Να είναι κρίση και να μπαίνει. Για να είναι έξτρα αγανακτισμένος, κατάλαβες. Να πηγαίνει να ανοίγει μπάρ στα διόδια, ξέρω εγώ. Δεν πληρώνω. Ναι, δεν πληρώνω, ναι. Εγώ θα το ακούω και μετά τους Ολυμπιακούς. Ήταν μια περίοδος που πολλοί ήταν δυσαρεστημένοι από την. Γιατί δεν μπήκαν εθελοντές, δεν τους δέχτηκαν. Επειδή οικονομικά θεωρούσαν πως θα είναι πολύ κακό και υπάρξει μεγάλη διαχείριση. Είναι λίγο όπιο κατάσταση όμως εκεί. Φαντάσου να είναι χαρούμενοι γύρω σου. Λόγω. Τώρα ήταν μια εποχή Euro, ήταν μια εποχή Ολυμπιακών Αγώνων. Η Eurovision ήταν την επόμενη χρονιά. Δηλαδή όλοι δεν μπορούσαν να είναι πιο χαρούμενοι. Και εσύ. Εκείνη τη χρονιά είχαμε Σάκη Ρουβά όμως. Ο οποίος βγήκε τρίτος. Δεν θα σχολιάσουμε αυτή την κλοπή. Ναι, εντάξει. Ας προχωρήσουμε. Δεν χρειάζεται τίποτα. Η Ουκρανία να πούμε με τη Σβετλάνα, όπως τη λένε. Τροπή. Ρουσλάνα, μαλάκα. Τροπή. Έχει και ντάρα τώρα 17, θα πάμε. Παναγία. Κοίτα, 2004 θα έφτιαχνε μία από αυτές τις ταινίες που θέλει να φτιάξει ο Άγγελος που λέει ότι του αρέσουν. Όπως εκείνη του Ρομέρ που πρότεινε στο προηγούμενο επεισόδιο. Που και καλά όλα είναι τέλεια και αυτός βάζει ότι είναι σκατά. Είναι ωραία αντίστοιξη αυτή, μ' αρέσει. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι θα τέριαζε να είναι και στην επαρχία, ρε παιδί μου. Σε ποια πόλη? Να το κάνεις. Ναι, λέμε όχι. 70's. Κρήτη. Να σκάει Τζόνι Μίτσελ στα μάταλα και να μην μπορεί με τους χίπηδες. Και να είναι λίγο πιο μέτα, ρε παιδί μου. Να πάμε σε falling down καταστάσεις. Αλλιώς, άμα πάμε σε μια πιο γοητευτική εκδοχή, ίσως θα τον τοποθετούσε στην Αλεξανδρούπολη του 2026. Είναι η τέλεια κατάσταση αποσύνθεσης που βίωσα. Διαχωρίζω τη θέση μου. Walking Dead. Τους 3 μήνες που πρόλαβα στην πόλη. Και να μην μπορεί να βρει σπίτι Airbnb. Καλά, και στην Αθήνα πλέον. Και να παραπονιέται για τα ενίκια. Για πείτε Love Interest. Πολύ καλή ερώτηση. Τι ζητάμε από το Love Interest του literally me πρωταγωνιστή μας? Τι στοιχεία? Θέλουμε κάποια παρουσία η οποία. Εγώ θέλω να είναι τόσο όσο γλυκιά για να είναι το συναισθηματικό αντίβαρο. Εγώ είμαι της άποψης κορίτσι διπλανής πόρτας. Κάτι τέτοιο, ναι. Θα βλέπατε μία Δανάη Σκιαδή. Και έπαιζε και στους 4 του Παπακαλιάτη, νομίζω. Ναι, γι' αυτό. Ότι έχει εμπειρία από τέτοιους ρόλους. Και σε κάποια ταινία του δεν έπαιζε. Δεν θυμάμαι. Σίγουρα δεν θα έβαζα κάποια η οποία είναι, ξέρεις, πολύ αποδεκτή ως κούκλα, ρε παιδί. Νομίζω θα προσπαθούσα να απέχω λίγο από αυτό το πρότυπο που έχουμε. Κάποια κοπέλα που είναι ξανθιά, η οποία είναι αρκετά ψηλή ή κάτι τέτοιο. Νομίζω θα απήχα πάρα πολύ από αυτό. Η Κάρι Μάλιγκαν νομίζω είναι το κάνει πολύ καλά στο Drive. Ότι είναι γλυκιά, λίγο κορίτσι της διπλανής πόρτας. Είναι όμορφη και να υπάρχει και όλο αυτό το χολιγουντιανό πράγμα. Και γι' αυτό δουλεύει πολύ καλά και στο Gatsby. Ναι, σωστά. Που έχει ακριβώς το ίδιο πράγμα, ας πούμε. Βέβαια σε διαφορετικό πλαίσιο χαρακτήρα. Νατάσα Ξινταβελώνη, ίσως. Ναι, εγώ τη θεωρώ πολύ όμορφη για αυτό το ρόλο. Παρά είναι όμορφη, ναι. Οκ. Άρα τη φτιάξαμε την ταινία μας. Να μας πούν στα σχόλια ποιανού θεωρούν ότι θα πάει καλύτερα. Ή και τις δικές τους επιλογές, το δικό τους fancast. Κοίτα, ελληνικές ταινίες πάντως υπάρχουν. Αυτή με το Δρακόπουλο, το Πίτι, το έχω δει σε λίστες. Αυτό σκεφτόμουν και εγώ. Και το Apples με το Σερβετάλι. Εντάξει, εκεί βέβαια είναι
λίγο πιο πολύ στην άλλη υποκατηγορία που συζητούσαμε. Λίγο lyrical loneliness, λίγο Νορβηγία, το ακούμε. vibes. Μουρίκι, που κάνει το βιολόλακα, ναι. Δεν το έχω δει, θέλω πολύ. Είναι αρκετά literal, πιστεύω. Υπάρχει σε καμία πλατφόρμα. Και αυτό? βέβαια όχι. Τι θα διάβαζε και τι ταινίες θα έβλεπε ο χαρακτήρας σας? Εντάξει, αναγκαστικά Μπουκόφσκι. Νομίζω το Barbie. Είναι μια Το ταινία Barbie. η οποία είναι για ένα κοινό που δεν το πολύ σκέφτεται, ρε παιδί μου. Και νομίζει πως βλέπει κάτι deep. Εσύ νομίζεις ότι κάνεις το νέο American Psycho, το Greek Psycho? Μπορεί. Full ηρωνική ματιά. Μπορεί. Πρέπει να έχει και κάτι όμως που να ακουμπάει την ψυχή του νεοέλληνα, πιστεύω. Τώρα η Barbie είναι πολύ μακριά. Εντάξει, Ναι. ξέρω εγώ. Ας βλέπει. Θα 11 εντολή. βλέπει Harry Κλίν και σε φερλί. Εγώ πιστεύω θα έβλεπε Οικονομίδη, αλλά θα ταυτιζόταν με τους λάθος χαρακτήρες. Σωστό, ναι. Τι μουσική πιστεύετε θα άκουγε? Θα άκουγε με τον τρόπο που ακούει ο Fassbender Smiths, θα άκουγε Bloody Hawk, εγώ πιστεύω. Δεν θα ήταν ηρωνικό να ακούει Νιταφμή, Μους. Ο Μους είναι πολύ φαν για Όντως. τέτοιους χαρακτήρες. Και δεν θα βάιμπαραν ποτέ με στίχο Θεσσαλονικές, κουβαλάνε όλο αέρα, έτσι. Ακριβώς. Παπακοσταντίνου πάντως πιστεύω θα μπορούσε να ακούει. Ναι, τον φαντάζεσαι να προσπαθεί να σκοτώσει κάποιον από απόσταση και να παίζει από πίσω. Αχ, γαϊμένε γάθο μου. Την έχεις πια βαμμένη. Γιατί αποκλείουμε, Και στο βαμμένη φεύγει σφαίρα για γιατί να αποκλείουμε τον κάνει headshot. ακούει λαϊκά. Ζαφύρι Μελά. Οικονομόπουλο. Ή Μαργαρίτη. Λιόλιου. Μαργαρίτη, φίλε. Καζατζίδη θα Όντως. μπορούσε Έχω, να ισχύει, ακούει. έχω Καζατζίδη. σκεφτεί τώρα απίστευτο edit με Rust από True Detective μέσα στο αμάξι και να παίζει από πίσω οι δρόμοι του πουθενά. Όντως. Αδίκα σου, αδίκα σου, οι δρόμοι Εγώ που ακούω και τραβάνε. Καζατζίδη edit με The Batman και να παίζει από πίσω νυχτερίδες και αράγνες γλυκιά μου. Βέβαια, Καζατζίδης θα γαμούσε άμα τον βάζαμε σε setting νεοέλληνα που βγαίνει στο εξωτερικό στα 60s, 70s και δυσκολεύεται, δουλεύει φάμπρικα και τέτοια. Εξαιρετικό Ναι, ναι. πλαίσιο Τύπου για literal Wog, σαν αυτό που έκανε ο Αυστραλιός, ρε εσύ. King of Mykonos. Χάσαμε γκολ σε αυτό? ανοιχτό τέρμα. Ταξιτζής εννοείται με Καζατζίδη. Σωστό. Ναι, ρε μαλάκα, έχεις Πάμε που δίκιο. θέλει ταξιτζή. Σωστό και με σωστό Αλλά μαύρο. δεν θα λέγεται ταξιτζής, θα λέγεται το ταρίφας. Δεν έχει βγει μια τέτοια ταινία. Νομίζω ότι την έχω δει κάποια στιγμή στο ναι. Netflix, αλλά με πήρε ο ύπνος κάπου στη μέση. Υπάρχει στο Netflix. Δεν λέγεται Είναι το ένα ταρίφας, ρε review στο μαλάκα. Taxi Driver. Ο τελευταίος ταξιτζής λέγεται. Ο τελευταίος το Μαζί με τον τελευταίο Σαμουράι. Πάμε σιγά σιγά προς το τέλος και θα ήθελα να φτιάξουμε ένα top 3 ο καθένας μας ηθοποιών που παίζουν αυτούς τους χαρακτήρες. Δηλαδή έχουμε δει Fassbender, Phoenix, Ryan Gosling και πάρα πολλούς μεγάλους. Λοιπόν, ναι. ποιος θέλει να ξεκινήσει με το 3 του? Να Για πω εγώ πέστε. 3. Να, για πες. Εγώ θα βάζα Joaquin Phoenix το 3, γιατί έχει αυτό το βλέμμα το διεστραμμένο και έχει παίξει και σε ρόλους πέρα από το Joker. Πώς λέγεται αυτό που είναι με ένα σφύρι και ένα παιδάκι? Που το προστατεύει. Ναι. You were never really here. really Δεν here. ήσουν ποτέ εδώ, ναι. Και στο Master έχει παίξει. Βεβαίως. Που έχει κάποια connotations, θα μπορούσε να λειτουργήσει σαν τέτοια ταινία. Εγώ στη θέση 3 μου βάζω ένα λίγο outsider της φάσης. Θα βάλω τον Koji Yakuso. Περισσότεροι σίγουρα τον ξέρετε από ταινίες όπως το Cure του Kiyoshi Kurosawa. Α, μπράβο. Μπορεί να το ξέρετε από το Perfect Days του Wim Wenders, είναι ο πρωταγωνιστής. Θεωρώ ότι το Perfect Days μια αρκετά literal me ταινία, αλλά είναι η Hopcore literal me. Σωστό, ωραία επιλογή. Και νομίζω είναι και γνωστός Είναι ηθοποιός αρκετά στη γνωστός. χώρα του, η Ιαπωνία. Έχει δώσει και πάρα πολλές φορές τη φωνή του σε διάφορες animated σειρές. Επίσης έχει παίξει και σε μερικές αμερικανικές παραγωγές. Εσύ, Άγγελε? Εγώ θέλω να πω ένα όνομα που δεν έχουμε αναφέρει μέχρι τώρα, αλλά νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ στο κομμάτι του φαρμαρίσματος Σάβρας. Και είναι ο Κίλιαν Μέρφυ. Σωστά. Ο οποίος έχει, εκτός από πράγματα όπως το Peaky Blinders στο παλμαρέ του, έχει ταινίες σαν το Party που, ρε παιδί μου, πάντα παίζει αυτόν τον τύπο που δεν θέλει να μιλάει πολύ, είναι έτσι λίγο στοικός. Σωστό. I like. Πάμε στη δεύτερη θέση. Επόμενος. Εγώ θα βάζα Mads Mikkelsen στο νούμερο 2. Βεβαίως, πολύ καλή επιλογή. Κυρίως για το Another Round, αλλά και γενικά είναι μια παρουσία η οποία μπορεί να παίξει αυτούς τους ρόλους πάρα πολύ άνετα και είναι αβίαστα cool. Επίσης να πούμε ότι ο Mads Mikkelsen μαζί με τον Nicholas Winding Refn, τον σκηνοθέτη του Drive, έχουν κάνει και τα Pusher, που είναι κάποιες literal μη ταινίες θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν. Bane
μπαίνουν στις λίστες των κακών literal me, που δηλαδή σου το αρνητικό, γιατί μιλάμε κυριολεκτικά για ένα βαποράκι. Είναι 3 ταινίες, τις προτείνω σε κάποιον να καθίσει να τις δει. Νομίζω έχει κάνει και μία ακόμα. Bleeder λέγεται, sorry. Στο Bleeder λέγεται. δικό μου νούμερο 2, νομίζω θα μπει ο Riz Ahmed. Είναι Άγγλος ηθοποιός, είναι και από την Ινδία. Δεν ξέρω αν είναι NRI ή είναι 100% Άγγλος. Έχει παίξει σε αρκετές ταινίες που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν literal me. Θεωρώ μια από αυτές την πιο τρανταχτή, οπωσδήποτε, το Sound of Metal, που κάνει έναν κοφό drummer. Παρ' όλα αυτά δεν είναι η μοναδική του που θα τη χαρακτηρίζα. Έχει συμμετάσχει στο Nightcrawler, το οποίο το αναφέραμε πριν. Κάνει λίγο τον ηθικό αντίπαλο του Jake Gyllenhaal ακριβώς σε αυτήν την ταινία. Έχει συμμετάσχει και σε κάποιες άλλες πιο πρόσφατες παραγωγές, όπως το Relay, το οποίο το θεωρώ αρκετά ενδιαφέρον. Αν θέλετε, μπορείτε να σε κάτι πιο παλιές του ταινίες. Το Four Lions πρόσφατα έβγαλε, νομίζω, μια δικιά του εκδοχή Hamnet. Το πάει λίγο τρένο. Είναι τρομερό στο Sound of Metal. Είναι από τις καλύτερες ερμηνείες, νομίζω, που έχω δει είναι ποτέ. Δεν ξέρω. Ταινία και είναι ο σκηνοθέτης, νομίζω, μετά από το Sound of Metal μπορεί να έβγαλε μια ταινία και νομίζω δεν έχει βγάλει κάτι άλλο από τότε. Δυστυχώς. Λοιπόν, ένα left field νούμερο 2, που επίσης δεν έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα, είναι ο Michael Keaton. Γιατί όμως? Γιατί έχει κάνει το νούμερο 1 Ώρα Farmer Batman, πρώτον. Και δεύτερον, γιατί έχει κάνει μία από τις top 10, πιστεύω, literally me σύγχρονες ταινίες, που είναι το Birdman. Απόλυτο μέτα. Ισχύει. Και έχει και τον δεύτερο literally me top ηθοποιό, τον Edward Norton, στην ίδια ταινία. Οπότε δένει κάπως όμορφο όλο αυτό το πλαίσιο. Ναι, νομίζω ότι είναι αρκετά υποτιμημένο σε αυτό το είδο. Nice. Πάμε στο νούμερο 1. Στο νούμερο 1 literally me artist. Κοίτα, εγώ ήμουν ανάμεσα σε Edward Norton και Christian Bale. Αλλά ο Christian Bale δεν μου αρέσει τόσο πολύ για αυτό που κάνει στο American Psycho. Αλλά επειδή μέσα από τα Batman, δηλαδή μια περίοδο το Batman Begins το έβλεπα οριακά κάθε εβδομάδα. Εμένα είναι το αγαπημένο από την τριλογία. Ναι, ειδικά για το πρώτο μισό της ταινίας ή τις πρώτες 2 πράξεις πριν μπει στην τελική πράξη, την οποία τη βρίσκω λίγο αδύναμη. Μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που προσέγγιζε το τραύμα, που πήγαινε στα Ιμαλάια. Οπότε θα πω Christian Bale, αλλά για το Batman Begins. Όχι για American Psycho. Και ίσως και λίγο για το The Machinist. Βεβαίως, που είχε χάσει και πάρα πολλά κιλά. Έχει φτάσει 40 κάτι, 50 κάτι κιλά. Είναι αρκετά body horror. Δηλαδή και μόνο το βλέπεις το θέμα ενός τόσο στοεμένου ανθρώπου, σου δημιουργεί πάρα πολύ μεγάλη ένταση. Πόσο μάλλον να σκεφτεί ότι ήταν και μια εποχή που τα VFX δεν ήταν και τόσο καλά. Και αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι η ταινία πριν από το Ακριβώς, Batman Begins. πρέπει να πήρε γύρω στα 30-40 κιλά. 40 κιλά, νομίζω. Που πηγαίνει και δεν του κάνει το κοστούμι του Batman. Επειδή σταμάτα να τρως. Σταμάτα, νιώθεις ως έξιάκλος. Πάμε στην. Για πες εσύ νούμερο 1. Επίκουρε. Εγώ πρώτο θα βάλω κάτι το οποίο μάλλον δεν το περιμένει ποτέ κανείς. Θα βάλω τον Adam Sandler. Θεωρώ ότι. Λόγω Uncut Gems. Punch Drunk Love. Εντάξει, και αυτό. Πάντα υποστηρίζαμε Safdie. Τον καλό το Safdie, προφανώς. Αλλά είναι αρκετά, πιστεύω, literal me, όταν παίζει σοβαρούς ρόλους που δεν κάθεται και τρολάρει ή δεν κάνει τον Τζόχαν ή κάποια παραλλαγή του. Θεωρώ ότι δίνει κάτι πολύ έτσι προσγειωμένο σε όποια ταινία. Να θέσω εγώ ένα άλλο δίλημμα τώρα, αφού ανέφερες αυτό το τέρας της υποκριτικής που ακούεις το όνομα Adam Sandler. Adam Sandler ή Ben Stiller? Πανδύσκολο, αλλά λόγω πορτφόλιο Ben Stiller. Ναι. Ben Stiller για μένα. Zoolander. Έχει κάνει Zoolander, Tropic Thunder. Ήξερα ότι θα έλεγε ο Άγγελος για το Zoolander πάλι γαμό, δηλαδή. Μα δεν είναι μόνο αυτό. Έχει Tropic Thunder, έχει το Severance τώρα, Secret Life of Walter Mitty. Αυτό είναι μια literally me ταινία, ας πούμε, το Secret Life of Walter Mitty. Γενικά αυτό το ότι ζει μέσα στη φαντασία. Δεν έχει ο Ben Stiller. Είναι πιο hopcore. Δεν έχει. Δηλαδή μια νύχτα στο μουσείο, Megamind, δηλαδή Μαδαγασκάρι. Πού πάμε χωρίς Μαδαγασκάρι? Ακριβώς. Άλλη μια literally me ταινία. Είναι κυριολεκτικά ο Μέλμαν. Πάμε και στον Άγγελο τώρα για το νούμερο 1. Κοίταξε, εγώ θα μπορούσα να γίνω γραφικός για άλλη μια φορά και να βάλω τον νούμερο 1 υποτιμημένο Luke Maxer, Παύλα, Ωρα Farmer, David Bowie σε κάθε ταινία που έχει παίξει. Ειδικά έλα μωρέ τώρα. Αλλά δεν θα το κάνω. Μη κλέβεις κλέφτη. Αλλά δεν θα το κάνω. Γιατί εντάξει, έχει κάνει το Hunger που είναι απλά Ωρα Farming σε όλη την ταινία. Έχει κάνει το Man Who Fell to Earth που είναι Ωρα Farming σε όλη την ταινία. Το Labyrinth. Αλλά δεν θέλω να κάνω αυτό. Οπότε θα πάω με την safe αλλά και ρεαλιστικά σωστή επιλογή που είναι ο Ryan Gosling. Εντάξει, είναι δίκαιο και είναι πράξη. Αντικειμενικά έχει τα σκύπτρα. Πήρε και το σκύπτρο του Ωρα Farmer από το Blade Runner από τα χέρια του Harrison Ford με το sequel του Villeneuve. Είναι πρωτοστάτης του κινήματος και μασκότ. Επίσης, έχει δείξει κάποια ψήγματα καλής ηθοποιίας. Blue Valentine, A Place Beyond the Pines. Δηλαδή κάτι έδωσε λίγο, βρε παιδί μου. Και στο A Place Beyond the Pines είναι πολύ στερεοτυπικά literally με χαρακτήρες. Αν και... Εμένα μου αρέσει και στην κωμωδία του. Δηλαδή το Nice Guys εμένα είναι από τις αγαπημένες
αγαπημένες μου ταινίες του είδους. Crazy Stupid Love, Μπράβο. Notebook. Εντάξει, μην το παρακάνουμε. Στο Big Σωστά, Short σωστά. του Άντα Μακέι. Στο Lars and the Real Girl που έχει την κούκλα. Ναι. Αυτό ας πούμε είναι. Ωραίο. Έχει και μια ταινία, πώς λέγονται, Full Nelson, κάπως έτσι, που κάνει έναν δάσκαλο στην Αφρική. Δάσκαλο. Ναι. Είναι μια ολόκληρη κατηγορία, νομίζω, οι Ryan Gosling literally me ταινίες. Υπάρχουν πάρα πολλές. Είναι αντικειμενικά Ναι. ο βασιλιάς του είδους. Ίσως λίγο και ο Adrian Brody θα μπορούσε να μπει σε αυτή την κατηγορία. Σαν όνομα που δεν έχουμε Ναι. αναφέρει. Γιατί έχει αυτό το βλέμμα το Με κλαμμένο κάποιο συνέχεια. brutal Απλά δεν έχει την ηθοποιία, ηθοποιία. ας το πούμε, ναι. Μόνο 2 Όσκαρ. Δεν φταίω εγώ να πούμε που είχε AI. Πού είχε AI αυτή. Στην Νομίζω προφορά στις του. προφορές των Ουγγρικών. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο πριν κλείσουμε? Αυτά πάνω κάτω. Νομίζω ότι έχει αρκετό ενδιαφέρον να ακούσουμε και την τοποθέτηση των ακροατών πάνω στο σημερινό θέμα, γιατί είναι κάτι το οποίο έχει αρκετές ερμηνείες και ανάλογα με το κοινό έχει και διαφορετική αντιμετώπιση. Νομίζω ότι έχει διαφορετική αντιμετώπιση ανάλογα και με το στάδιο της ζωής που βρίσκεσαι. Αν κάτι πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι μην δαιμονοποιούμε ταινίες, να βλέπετε ταινίες, δηλαδή Ακριβώς. δεν τις αναφέρουμε σε καμία περίπτωση ως ταινίες προς αποφυγή. Ίσα ίσα πολλές από αυτές είναι πολύ άρτιες ταινίες, τεχνικά, πέραν του μηνύματος που μπορεί να έχουν από πολύ καταξιωμένους σκηνοθέτες. Απλά αυτό που ίσως να μπορούμε να προσθέσουμε είναι ότι όταν βλέπετε αυτές τις ταινίες, take it with a grain of salt. Δεν είναι όλα κυριολεκτικά, χρειάζεται κριτική σκέψη. Και όλα τα πράγματα τα αντιμετωπίζουμε κριτικά, ναι. Βγείτε έξω από το δωμάτιό Αγγίξτε σας. γρασίδι. Μην κάνετε... Touch some Ακριβώς, fucking ακριβώς. grass. Ακριβώς. Συζητήστε για τις ταινίες με τους φίλους σας και ακούστε και ώρα ήταν να σας ανοίξει λίγο τα μάτια. Το κεφάλι. Το κεφάλι, εντάξει, το ανοίγει ο Travis Bickle, φίλε. Και ο Edward Norton. Και ο Edward Norton. Αυτά από εμάς. Ακολουθήστε μας Instagram, TikTok, Spotify, YouTube. Έχουμε τίποτα άλλο, δεν ξέρω. LinkedIn, LinkedIn, SoundCloud, Tinder. MySpace, MSN, Hi5, E-Class, στο Universes, στο Napster Ωραία, και ωραία. στο Ιπανιδίν και Επανακούιν. Τα λέμε.